Λοιπόν, μάγκες, όποιος δεν έχει δει το πρώτο και το δεύτερο βίντεο, γιατί αυτό που κάνω τώρα είναι το τρίτο, είναι περίεργη φάση, δεν έχω ασχοληθεί πολύ με YouTube και τέτοια, αλλά εάν δεν έχεις δει τα προηγούμενα βίντεο, δες τα γιατί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι το τρίτο μέρος και ήδη εγώ τα κάνω upload τώρα. Και ο τίτλος έχω ονομάσει ο σωστός τρόπος να παίζεις live στοίχημα part 1 και part 2. Απλό λέει failed. Τώρα γιατί δεν ξέρω, γιατί μάλλον τα ανεβάζω συγχρόνως και δεν θα έπρεπε. Οκ, λοιπόν. Ωραία, δεν πειράζει. Πάμε λίγο να δούμε γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά όχι, θα ασχοληθώ τώρα με αυτό. Πάμε λίγο να δούμε πώς θα κερδίσουμε λεφτά στο στοίχημα. Λοιπόν, εδώ η Βιτόρια με την Αούτικο έγινε ένα θαύμα και έκανε το 0-2 στο ημίχρονο, πράγμα που είναι εξωφρενικό. Οπότε αυτό το μάτς χωρίς πολλά πάμε για over 3,5, το οποίο δίνει 2 απόδοση και είναι φανταστική. Δεν θα κοιτάξω προϊστορίες εννοείται, δεν μας νοιάζει προϊστορία. Μας νοιάζει τι λέει ο Book. Και το διπλό τώρα να κερδίσει Ναούτικο το 1,38 είναι γεια σας. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ Αργεντινή. Όπα, αυτό έγινε 4-2. Τι φάση. Okay. Επίσης αυτό το Ταγέρες, ενώ η Λανούς κερδίζει, το διπλό το δίνει 1,95. Παρεπτόντως στο πρώτο βίντεο ξεκίνησα με 10 ευρώ και τώρα έχω 53, έβγαλα 2 στα 2 δελτία, καλή φάση. Εδώ κάνουμε το εξής. Θα πάμε έτσι ένα ψηλό ρίσκο για να πάμε στο 2, για να πάμε στο over 4,5. Το over 4,5 το δίνει 1,93. Για να δούμε η Bet365 τι δίνει. Ναούτικο. Τα γκολ μπήκανε στο 28, στο 36. Το over 3,5 εδώ μας το δίνει η Bet365 2,10. Είναι ψιλοπονηρή απόδοση. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Θα πάμε να δούμε κάποιο άλλο. Τις αποδόσεις μου αρέσει καλύτερα να τις βλέπω στην Bet365. Εδώ αυτό 4-2. Το κανένας γκολ. Ρίσκο δεν θέλουμε. Για να δούμε κάτι καλό. Κάτι καλό. Εδώ αυτοί οι μάγκες έχουν 3 κόκκινες κάρτες. Τι παίχτηκε. 88-89 σκοτώνονται στο ξύλο αυτή εκεί πέρα. Ψάχνω να βρω μια καλή ευκαιρία. Λοιπόν, θα δω στο Club America. Εδώ μου αρέσει να παίζω και σε ποιο λεπτό θα πει το γκολ. Κάτσε να τις βρούμε αυτές. Club America. Αν και δεν νομίζω, δεν το έχει σε ποιο λεπτό θα πει το γκολ. Νομίζω ούτε η Bet365 το έχει. Όχι. Πλέον αυτό το match δεν μ' αρέσει να το ξαναπαίξω. Όποιος δεν είδε το πρώτο βίντεο να το δει, γιατί έπαιξα αυτό εδώ το γυναικείο το μεξικάνικο, over 3,5 ημιχρόνου και βγήκε. Ναι. Λοιπόν, θα βάλω αυτό εδώ στο 1,18. Δεν με χαλάει καθόλου. Και το 1,18 δεν με χαλάει καθόλου. Γιατί αυτή η διάδα θα μου δώσει 2,36 απόδοση. Το maximum εννοείται παίζουμε διάδα και δεν παίζουμε τριάδες, τετράδες, πεντάδες και τέτοια. Δεν είμαστε μαλάκες όπως κάνουν μερικοί. Ναι, την Αούτικο
over 3,5 και την ταγέρες επίσης over 3,5 ενώ είναι 2-1. Έχουμε 53 ευρώ, θα βάλουμε τα 13,80 για να πάμε για να βγάλουμε κέρδος, για να έχουμε 32,50 και το κέρδος είναι εντάξει, σεβαστό, οπότε θα το καρφώσουμε όπως είναι. Λοιπόν, είπαμε Λανούς over 4,5 και το άλλο, θα δούμε τι παίχτηκε, και τη Βιτόρια over 3,5, ταγέρες, που πάμε να σημειώσουμε και τα γκολ. Λοιπόν, ταγέρες, να βρούμε πρώτα την Βιτόρια, στο over 3,5 είπαμε, και επίσης ποια άλλη είπαμε, την Λανούς, πώς λέγεται. Εδώ θέλουμε στη Λανούς ένα γκολ. Κατά πάσα πιθανότητα θα ισοφαρίσει αυτή τα γέρες. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα γιατί συμβαίνει αυτό στο YouTube. Γιατί δεν ανέβηκε το βίντεο. Τώρα το έκανα το κανάλι, μόλις. Και τα δύο γίνανε failed. Εγώ την εντύπωση δεν ανέβηκαν γιατί το κανάλι είναι καινούριο και σε αφήνει στην αρχή να ανεβάσεις νομίζω 3 λεπτά, κάτι τέτοιο. Έχω την εντύπωση γιατί πάτησα short. Είμαι χαζός. Είμαι μαλάκας. Γιατί το ανέβασα σαν short. Λοιπόν, θα το τελειώσω εδώ το βίντεο και για την εξέλιξη θα κάνω ένα τέταρτο βίντεο, οπότε τα λέμε στο τέταρτο βίντεο.